Έχετε ακούσει για την Ιερή Γεωγραφία? Σε ένα λόφο του Hertfordshire το 1921, ο Alfred Watkins παρατήρησε κάτι συγκλονιστικό. Αρχαία μνημεία και ιερά ευθυγραμμισμένα με μαθηματική ακρίβεια. Ονόμασε αυτές τις διαδρομές Ley Lines. Για εκείνον ήταν οι αρχαίοι εμπορικοί δρόμοι της Βρετανίας. Όμως η αλήθεια κρύβει ένα βαθύ συμβολισμό. Αυτό που ο Watkins ανακάλυψε εμπειρικά στη Βρετανία, οι αρχαίοι Έλληνες το είχαν ήδη αναγάγει σε επιστήμη. Με τη γεωμετρία του Πυθαγόρα έχτιζαν τους ναούς τους σε κομβικά σημεία, σχηματίζοντας τέλεια ισοσκελή τρίγωνα για κάποιο πολύ συγκεκριμένο λόγο. Σήμερα θα δούμε πώς ο μυστικισμός και η επιστημονική πρωτοπορία ενώνονται σε ένα χάρτη συντονισμού ανθρώπων και τοποθεσίας που οι Έλληνες σχεδίασαν χιλιάδες χρόνια πριν. Γεια σου, είμαι η Μέρη Μαρκού, θεραπεύτρια και ιδρύτρια της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Στο κανάλι ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα. Ένα την Κυριακή και ένα την Πέμπτη. Μείνε συντονισμένος με εγγραφή και καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Και αν εμφανιστεί στην οθόνη σου και ένα hype, δώσε μας και από αυτό. Πριν ο Watkins παρατηρήσει τις ευθείες στη Βρετανία, οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι και μαθηματικοί είχαν ήδη αποκωδικοποιήσει τη γλώσσα του σύμπαντος. Για τους Έλληνες η γη δεν ήταν ένα τυχαίο κομμάτι βράχου που περιπλανιέται στο χάος, αλλά ένα ζωντανό γεωμετρικό οικοδόμημα, ένας οργανισμός που αναπνέει μέσα από μαθηματικές αναλογίες. Η έννοια της Ιερής Γεωγραφίας δεν ήταν μια αφηρημένη θεωρία, αλλά μια καθημερινή επιστημονική πρακτική, μια προσπάθεια να χαρτογραφηθεί το θείο με διαβήτη και χάρακα. Σκεφτείτε τους Δελφούς, τον ομφαλό του κόσμου. Ήταν όντως το κέντρο ενός αόρατου ιστού. Όταν ο Δίας άφησε τους 2 αετούς να πετάξουν από τα πέρατα του κόσμου, η συνάντησή τους εκεί δεν ήταν μύθος, αλλά η πρώτη γεωδετική καταγραφή. Οπότε οι Δελφοί δεν επιλέχθηκαν τυχαία για να φιλοξενήσουν το σημαντικότερο μαντίο της αρχαιότητας. Η τοποθεσία τους πάνω στο ρήγμα του όρους Παρνασσού δεν εξυπηρετούσε μόνο τη γεωλογία, αλλά και το μυστικισμό. Η Pythia, καθισμένη στον τρίποδά της, δεν μετέφερε απλώς χρησμούς, αλλά βρισκόταν στο επίκεντρο ενός γεωδετικού σταθμού. Από τους Δελφούς ξεκινά ένα αόρατο νήμα που συνδέει τα πάντα. Αν μετρήσουμε τις αποστάσεις, θα δούμε ότι οι Δελφοί εισαπέχουν από την αρχαία Αθήνα και την αρχαία Ολυμπία, σχηματίζοντας ένα ισοσκελές τρίγωνο με ακρίβεια μοίρας. Αλλά το μυστήριο βαθαίνει. Η απόσταση Δελφών Δήλου και Δελφών Κνωσού υπακούει στη χρυσή αναλογία, τον αριθμό που διέπει την ανάπτυξη των κοχυλιών, των γαλαξιών και του ίδιου του ανθρώπινου DNA. Ήτανε Δελφοί ένας ενισχυτής σήματος, ένας τόπος όπου η γεωμετρία της γης επέτρεπε στο πνεύμα να ξεπεράσει τα όρια της ύλης. Αλλά αυτή η τακτική δεν σταματά εκεί. Το περίφημο ιερό τρίγωνο, Παρθενώνα στην Αθήνα, ο ναός της Αφέας στην Αίγινα και ο ναός του Ποσειδώνα στο Σούνιο είναι το πιο 38 παράδειγμα αυτής της αρχιτεκτονικής γεωμετρίας. Αν τα κοιτάξετε στο χάρτη, σχηματίζουν ένα τέλειο ισοσκελές τρίγωνο. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Οι αρχαίοι, με τη βοήθεια της αστρονομίας και των μαθηματικών του Πυθαγόρα, τοποθετούσαν τα ιερά τους στα ακριβή σημεία όπου η γεωμετρία της γης συναντούσε την κίνηση των άστρων. Για έναν Έλληνα φιλόσοφο, η ευθυγράμμιση των μνημείων ήταν ένας τρόπος να συντονιστεί η πόλη κράτος με τη μουσική των σφαιρών. Ο Πυθαγόρας υποστήριζε ότι οι πλανήτες παράγουν ήχους καθώς κινούνται και οι Έλληνες ήθελαν η ζωή τους να ακολουθεί αυτόν τον ουράνιο ρυθμό. Κάθε ναός λειτουργούσε ως ένας πυκνοτής ενέργειας, γιώνοντας την κοσμική τάξη στο φυσικό επίπεδο. Και τώρα θα περάσουμε στο βαθύ μυστικισμό. Η χωροθέτηση των ναών δεν αφορούσε μόνο την αισθητική, αλλά και τη θεοδοσία, τη δικαίωση της θείας τάξης πάνω στη γη. Σε μέρη όπως η Ελευσίνα, η Δελφή, η αρχιτεκτονική δεν περιόριζε το θείο, αλλά το προσκαλούσε. Οι Ley Lines, αυτές οι αόρατες ενεργειακές αφετηρίες, ήταν για τους αρχαίους
οι δρόμοι των θεών. Πίστευαν ακράδαντα ότι αν χτίσεις ένα ναό πάνω σε έναν ενεργειακό κόμβο, χρησιμοποιώντας τις σωστές μαθηματικές σταθερές με τους τύπους που βλέπεις τώρα στην οθόνη σου, τότε ο χώρος πάβει να είναι μία απλή πέτρα, γιατί αυτόματα γίνεται πύλη. Η αρμονία των αριθμών μπορούσε να αγιωθεί και να γίνει αισθητή από τον άνθρωπο ως δέος, ως θεραπεία ή ως προφητική έμπνευση. Οι ley lines που ανακάλυψε ο Watkins είναι στην πραγματικότητα τα απομεινάρια ενός παγκόσμιου συστήματος που οι Έλληνες γνώριζαν και χρησιμοποιούσαν με απόλυτη ακρίβεια. Δεν ήταν απλοί χτίστες, αλλά γεωμέτρες της ψυχής. Χρησιμοποιούσαν το τοπίο για να εξισορροπήσουν τις ενέργειες της φύσης, μετατρέποντας ολόκληρη την επικράτεια σε ένα γιγάντιο αστρολάβο. Κάθε φορά που ένας προσκυνητής περπατούσε από τον ένα ναό στον άλλον, δεν διένυε απλώς μία απόσταση. Συμμετείχε σε μία τελετουργία ευθυγράμμισης με το ίδιο το σύμπαν. Με το πέρασμα των δεκαετιών, η αρχική ιδέα του Watkins για τους εμπορικούς δρόμους άρχισε να φαίνεται πολύ μικρή για να περιγράψει το μέγεθος του μυστηρίου. Στη δεκαετία του 60, ο Βρετανός ερευνητής John Mitchell έφερε μια επανάσταση στον τρόπο που βλέπουμε τον πλανήτη. Με το βιβλίο του «The View over Atlantis» συνέδεσε τις ley lines με τον εσωτερισμό, προτείνοντας κάτι συγκλονιστικό, ότι οι γραμμές αυτές είναι οι φλέβες ενός ζωντανού οργανισμού. Για να το καταλάβουμε, πρέπει να δούμε τη Γη όχι ως έναν άψυχο βράχο, αλλά ως ένα σώμα που αναπνέει. Όπως η κινέζικη ιατρική μιλά για τους μεσημβρινούς του σώματος, τα κανάλια δηλαδή από όπου ρέει η ζωτική ενέργεια, έτσι και ο πλανήτης έχει το δικό του νευρικό σύστημα. Ο Μίτσελ ονόμασε αυτή τη ροή τα ρεύματα του δράκου. Η ονομασία δεν είναι τυχαία, καθώς σε πολλές παραδόσεις ο δράκος συμβολίζει την ακατέργαστη υπόγεια δύναμη της φύσης που αναβλύζει από τα σπλάχνα της γης. Ένα από τα πιο ζωντανά παραδείγματα αυτού του φαινομένου είναι η περίφημη γραμμή του Αγίου Μιχαήλ στη Νότια Αγγλία. Φανταστείτε μία νοητή, απόλυτα ευθεία γραμμή που διασχίζει εκατοντάδες χιλιόμετρα. Στο πέρασμά της ακουμπά τα πιο ιερά σημεία της Βρετανίας, τον επιβλητικό λόφο Glastonbury Tor και το τεράστιο πέτρινο κύκλο του Avebury. Αυτό όμως που αφήνει τους επιστήμονες άφωνους δεν είναι μόνο η γεωμετρία, αλλά ο χρόνος. Η γραμμή αυτή είναι προσανατολισμένη με τέτοια ακρίβεια που η ανατολή του ήλιου την 1η Μαΐου, την ημέρα της αρχαίας γιορτής του Μπέτλεϊν, ευθυγραμμίζεται τέλεια με τη διαδρομή της γραμμής του άξονα του Αγίου Μιχαήλ. Είναι σαν οι αρχαίοι να είχαν ένα παγκόσμιο χάρτη όπου η θέση των άστρων και η ενέργεια της γης συναντιόνταν σε ένα προκαθορισμένο σημείο. Εδώ είναι που η θεωρία συναντά την αρχαία ελληνική σοφία. Οι πρόγονοί μας δεν επέλεγαν τις τοποθεσίες των ναών τους με βάση τη θέα, αλλά με βάση αυτό που ένιωθαν στο έδαφος. Σε αυτά τα σημεία, λένε οι ερευνητές, ο πέπλος που χωρίζει το φυσικό κόσμο από το πνευματικό επίπεδο γίνεται λεπτός. Είναι μέρη όπου η διαίσθηση οξύνεται, ο νους ηρεμεί και ο άνθρωπος νιώθει έστω και για μία στιγμή ότι είναι κομμάτι ενός τεράστιου, ζωντανού και απόλυτα οργανωμένου συμπαντικού σύμπαντος. Δεν είναι απλή αρχαιολογία, είναι η ανάγνωση του ίδιου του γραμμωτού κώδικα της δημιουργίας. Αυτό το άρωτο δίχτυ δεν περιορίζεται ασφαλώς στα σύνορα της Ελλάδας. Από τους δρόμους του Δράκου της αρχαίας Κίνας μέχρι τις πυραμίδες των Μάγια και της Γκίζας, οι κορυφαίοι πολιτισμοί έχτιζαν πάνω σε αυτές τις ενεργειακές λεωφόρους. Οι ley lines αγκαλιάζουν ολόκληρο τον πλανήτη σαν ένα παγκόσμιο νευρικό σύστημα. Η επίσημη επιστήμη παραμένει σκεπτική, όπως συχνά κάνει με οτιδήποτε δεν μπορεί να μετρήσει στα εργαστήριά της. Οι μαθηματικοί μιλούν για στατιστική τυχαιότητα και την ονομάζουν αποφαινία. Όμως η επιστήμη δεν είναι στατιστικό βιβλίο, ούτε στατικό. Είναι μια διαρκής αναζήτηση. Αυτό που σήμερα θεωρείται τυχαίο, αύριο μπορεί να αποδειχθεί μια φυσική σταθερά που απλώς δεν είχαμε ακόμη τη θέληση να κατανοήσουμε.
Τελικά η Ley Lines είναι ένας χαμένος ενεργειακός χάρτης? Ίσως η αλήθεια κρύβεται στη βαθιά σύνδεση των προγόνων μας με τη φύση. Εμείς οι Έλληνες φέρουμε μέσα μας την κληρονομιά ανθρώπων που έβλεπαν το σύμπαν ως έναν κόσμο, ένα στολίδι, δηλαδή με απόλυτη τάξη και ομορφιά. Η γραμμή που ψάχνουμε ίσως να μην βρίσκεται μόνο στους χάρτες ή στα ιερά τρίγωνα του Αιγαίου, αλλά και μέσα μας. Είναι η ανάγκη μας να βρούμε αρμονία σε έναν κόσμο χαοτικό. Την επόμενη φορά που θα βρεθείτε σε ένα αρχαίο μνημείο, κλείστε για λίγο τα μάτια και αφήστε τη λογική στην άκρη και προσπαθήστε να νιώσετε το χώρο. Ίσως τότε ο παλμός της γης να συγχρονιστεί με τον δικό σας παλμό. Και αφού κάνεις εγγραφή και χτυπήσεις το καμπανάκι, αν είσαι καινούριος εδώ στην κοινότητά μας, θέλω να σου πω κάτι. Στο κανάλι μας ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα. Κάθε Κυριακή προχωρημένα και κοσμικά θέματα, ενέργεια, θεραπείες, συχνότητες, το αόρατο και το σύμπαν. Και κάθε Πέμπτη ψυχολογία, συναισθήματα, προσωπική ανάπτυξη και εσωτερική εργασία. 2 κόσμοι, 1 αλήθεια, η δική σου. Μέχρι την επόμενη φορά, υγεία και χαρά.